Hello, καλημέρα σας, τι κάνετε, είστε όλοι καλά? Λοιπόν, Ryobi Ranmi Jigger 50R. Τον έχω βγάλει από το καλάμι μου, του έχω βάλει λίγο ταινιούλα για να μου κρατάει το νήμα, να μην ξετυλίγεται και γίνεται κακός χαμός. Και πάμε να του κάνουμε το πρώτο σέρβις. Ελπίζω να φαίνονται όλα στην κάμερα, γιατί εγώ δεν τη βλέπω την κάμερα, την έχω βάλει στο πλάι. Όταν λέμε πρώτο σέρβις, εννοώ, παιδιά, μια ανανέωση, με βλέπετε, μια ανανέωση και ένα φρεσκάρισμα στα γράσα του. Δεν θα τον ανοίξουμε τέρμα μέσα, δηλαδή δεν θα βγάλουμε μπομπίνα, δεν χρειάζεται ακόμα, αλλά θα τον ανοίξουμε. Έχει κάνει 5 ψαρέματα αυτός ο μηχανισμός, 5 ψαρέματα που έχει βγάλει ψάρια. Οπότε θα τον ανοίξουμε να δείτε πόσο λίγο γράσο έχουν από το εργοστάσιο. Θέλουμε ένα πινελάκι, γράσο θαλάσσης. Έχω πάρει αυτό τώρα, εντάξει, 4,70 έχει, κάνει σέρβις σε 50 μηχανισμούς. Και καλό θα είναι να αγοράσετε και μια τέτοια. Είναι κόλλα για σπυρώματα. Φτηνές είναι, δεν είναι κάτι σημαντικό, γιατί αυτά εδώ τα βιδάκια εδώ, τα μικρά, εδώ, είναι πολύ ευαίσθητα για να τα σφίξεις πολύ. Και αν δείτε, για από το εργοστάσιο έχουν βάλει λίγο κόλλα σπυρωμάτων. Θέλουμε ένα ίσιο κατσαβιδάκι και ένα Torx, το οποίο είναι νούμερο, ελπίζω να το πιάσει η κάμερα. Αν δεν το πιάσει θα σας το πω εγώ. Το πιάνει? Τα 5? Τα 5, έτσι. Για να το δω, ρε παιδιά, γιατί έχουμε και την πρεσβειοποία. Είμαστε και σε μια ηλικία. Ναι, νομίζω TAF 5 ή TAF 5 ή TAF 6. Εντάξει, θα το βρείτε τώρα εσείς. Λοιπόν, και φυσικά ένα πανάκι να καθαρίσουμε. Λοιπόν, πάμε. Στη συσκευασία μέσα ο μηχανισμός έχει αυτό εδώ. Για να σηκώσω λίγο την κάμερα πιο πάνω, να δω τι φαίνεται. Φαίνεται, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε λύνοντας την ίσια, τη βιδούλα εδώ, για να βγάλουμε την ασφάλεια από το χερούλι, τη χειρολαβή. Παιδιά, σας το λέω φιλικά, λύστε τις βίδες με πολύ προσοχή, γιατί είναι πολύ λεπτές, με πολύ λεπτά κεφάλια πάνω, μη τις φάτε. Okay. Βλέπετε, τη λύνω πολύ αργά, πολύ προσεκτικά. Δεν θέλουμε οι βίδες να φανωθούν. Άντε ξαναβρες τώρα εσύ τέτοιες βίδες. Λοιπόν, έλυσε. Τώρα βγάζουμε την ασφάλεια. Okay. Όπως τα λύνω θα τα βάζω στη σειρά για να τα ξαναβάλω. Και λύνουμε, παιδιά, ελπίζω να φαίνονται όλα έτσι, ναι. Και λύνουμε τη λαβή μας. Okay. Μεγάλη προσοχή, θα σας πω αμέσως τώρα τι. Βγάζουμε τη λαβή μας. Έχει εδώ μια ροδελίτσα, βγάζουμε και τη ροδελίτσα. Okay. Παιδιά, μεγάλη προσοχή όταν θα πάτε να ξαναβιδώσετε αυτό το σπήρωμα εδώ. Okay, το βλέπετε, είναι τετράγωνο σπήρωμα. Όταν θα βιδώσετε εδώ, μεγάλη προσοχή, γιατί τα σπυρώματα είναι πολύ περίεργα αυτά, για να πιάσει, μη σας στραβοπιάσει. Okay. Λοιπόν, πάμε. Και τώρα, αφού βγάλαμε τη λαβή μας, θα λύσουμε το φρένο μας. Και στο φρένο μετά μεγάλη προσοχή. Βγήκε το φρενάκι μας. Τα βάζω όλα με τη σειρά, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχει άλλη μια ωραία μεγάλη
ροδέλα, τη βγάζουμε και αυτή. Προσοχή, έχει και ένα ροδελάκι από κάτω, μη μας φύγει. Το ακουμπάω και αυτό εδώ. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να λύσουμε το σώμα. Το Torx με πολύ μεγάλη προσοχή το πατάμε καλά μέσα. Βεβαιωνόμαστε ότι έχουμε πάρει σωστό Torx. Αν βλέπω, παιδιά, επειδή τα μάτια μου δεν βλέπουν, αλήθεια σας λέω, μεγάλος άνθρωπος, είναι νομίζω πεντάρι, τα F5. Λοιπόν, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, αν δείτε, να το, φαίνεται. Έχουν πάνω κόλλα. Έχουν κόλλα γιατί αυτές τις βίδες δεν μπορείς να τις φίξεις πολύ. Είναι πολύ λεπτό το κεφάλι τους απάνω. Θέλουν ίσα ίσα ένα πάτημα. Οπότε γι' αυτό σας είπα, καλό είναι μια κόλλα σπυρωμάτων για να βάλετε μια σταγονίτσα και να τους κάνετε ίσα ένα πάτημα μετά. Λοιπόν, ωραία. Βγήκε και η τελευταία βίδα, 4 βιδάκια έχει. Okay. Και πάμε τώρα να τον ανοίξουμε. Λοιπόν, καταρχάς θα δούμε ότι μέσα έχει κάποιες υγρασίες από νερά. Μπορεί να είναι και από νερά που τον έχω πλύνει, αλλά και θαλάσσινα νερά, οτιδήποτε. Okay. Και εδώ είναι όλος ο μηχανισμός, το κύριο σώμα. Όπως βλέπετε έχει πολύ λίγο γράσο μέσα, σχεδόν καθόλου. 5 ψαρέματα έχει κάνει, εντάξει, είναι σε άψογη κατάσταση. Πολύ καλή ποιότητα τα γρανάζια του για μηχανισμός από Τέμου. Πολύ καλή και από Τέμου, αφού είναι γνήσιος ριόμπι, έτσι τι από Τέμου σας λέω τώρα. Να το το μέσα, κάνει τίποτα. Λοιπόν, οκ. Τώρα, εδώ μέσα έχει τα φρένα. Έτσι, πάμε, βγάζουμε αυτό εδώ, το οποίο αν δείτε από κάτω, βγάζοντάς το, καταρχάς από πάνω έχει μια ροδέλα και από κάτω έχει ένα δισκάκι, είναι φρενάκι, αυτό είναι το πρώτο και τα άλλα τα έχει μέσα, δεν θα τα ανοίξουμε μέσα, δεν τα πειράξουμε τα φρένα. Βλέπετε ότι έχει μαύρα γράσα, οπότε ήθελε καθάρισμα. Okay. Το βγάζω, το αφήνω κάτω, αφήνω και τη ροδελίτσα κάτω, να τη βάλουμε μετά και συνεχίζουμε. Εδώ έχει το κοκοράκι που κρατάει την αντεπιστροφή, το ανοίγουμε, okay. Και βγάζουμε την αντεπιστροφή, αν βγει. Έλα καλή μου. Έχουν τόσο λίγο γράσο ρε παιδιά που έχει κολλήσει, δεν βγαίνει. Αγάπη μου. Γιατί δεν μου βγαίνεις τώρα? Ναι. Παιδιά, κολλήσει η αντεπιστροφή, δεν βγαίνει. Μήπως να τη βοηθήσω λίγο με το καθαρίδι? Ναι. Παιδιά, σκεφτείτε πόσο λίγο γράσο έχουν που είχε κολλήσει. Λοιπόν, βγαίνει αυτή η μεγάλη η ροδέλα και βγαίνει και η αντεπιστροφή, η οποία βλέπετε, έτσι, έχει νερά μέσα και είναι νερά και από τη θάλασσα και από το πλύσιμο. Εντάξει, δεν μας πειράζει, ας έχει νερά μέσα. Γράσο θέλουμε να έχει. Και εδώ από τη βλέπετε δεν υπάρχει γράσο τίποτα. Λοιπόν, βγήκε και η αντεπιστροφή, το κοκοράκι μένει πάνω όπως είναι, δεν το πειράζουμε. Και τώρα πάμε να βγάλουμε και το άλλο το γρανάζι. Να το, εντάξει, εδώ έτσι μπαίνει. Θα βγάλω πρώτα τα δύο λατήρια. Έβγαλα τα δύο λατήρια. Βγάζω το γρανάζι και πάνω από το γρανάζι αφαιρώ και αυτό το πύρο εδώ. Okay, για να τα καθαρίσουμε, παιδιά. Λοιπόν, ωραία. Και τώρα ουσιαστικά έχουμε λύσει το μηχανισμό. Τι έχει απομείνει τώρα να λύσουμε, το οποίο δεν το πειράζω εγώ? Έχει απομείνει να λύσουμε όλα αυτά τα βιδάκια που έχει πάνω.
για να βγάλουμε και την μπομπίνα από μέσα, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Είναι μια χαρά, δουλεύει άψογα, δεν βρίσκει κάπου, αυτό θα το κάνω σε άλλο σερβις. Έτσι. Λοιπόν, και τώρα ξεκινάμε να καθαρίσουμε με ένα πανάκι ό,τι βρώμα έχει, γιατί ουσιαστικά τώρα, παιδιά, μόνο βρώμα έχει από τα γρανάζια. Δεν ξέρω γιατί, ακόμα και οι οκούμα που ανοίγω, μηχανισμοί, πάντα έχουν απειροελάχιστη ποσότητα γράσου μέσα. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό, γιατί το κάνω τα εργοστάσια. Δηλαδή, τι θα πάθει αν του βάλεις γράσο? Το είχα πει και στο άλλο βίντεο με τον οκούμα που του είχα κάνει σέρβις. Γράσο είναι, δεν θα πάθει τίποτα. Λοιπόν, ωραία. Σε σημεία που δεν μπαίνει η πετσέτα, παίρνω το πινελάκι μου, να το σκουπίσω τώρα γιατί έχει γράσα πάνω. Περιμένετε λίγο, δώστε μου ένα λεπτό. Κατεβάσω λίγο την κάμερα. Ένα τάκ εκεί, καλύτερα. Σε σημεία που δεν μπαίνει πετσέτα, παίρνω και καθαρίζω με το πινέλο. Δηλαδή είναι καθαρό το πινέλο μου τώρα και ουσιαστικά μαζεύω τα περίσσια γράσα και σκουπίζω το πινέλο σε μια πετσέτα. Οκ. Λοιπόν, ωραία. Λίγο ακόμα. Αυτός, έχω δύο τέτοιους. Αυτός είναι ο μηχανισμός που έπιασα στο προηγούμενο βίντεο, όσοι το έχετε δει, ή στο προπροηγούμενο, δεν ξέρω σε ποιο βίντεο, σε ένα από τα βίντεο που έχω πιάσει τη λίτσα τη μεγάλη. Αυτός είναι ο μηχανισμός. Λοιπόν, ωραία. Καθαρίσαμε εδώ. Καθαρίζω και εδώ μέσα το καπάκι. Okay. Να φύγει η βρώμα όλη. Εδώ έχει ένα ρουλεμάν. Φαίνεται. Εδώ έχει ένα ρουλεμάν. Δεν χρειάζεται να το πειράξουμε. Απλά θα το βάλουμε γράσο. Καθαρό είναι. Μια χαρά είναι. Δηλαδή εδώ τώρα δείτε. Είναι το lever. Που τον οπλίζεις και αφοπλίζεις. Αυτό το πράγμα δουλεύει συνέχεια. Έπρεπε να έχει γράσο. Δεν έχει τίποτα γράσο. Δεν το σκούπισα. Δεν είχε γράσο. Απλά. Λοιπόν. Οκ. Και θα σκουπίσουμε και τα υπόλοιπα μέρη που βγάλαμε όλα. Το πυράκι του εδώ. Το γρανάζι που γυρίζει την μπομπίνα, το κεντρικό. Εδώ βλέπετε τώρα, εντάξει, αυτό έχει βρώμα πάνω, έτσι. Σκουπίζουμε καλά. Στο επόμενο σέρβις θα σας φτιάξω πάλι βίντεο, θα τον ανοίξουμε όλο. Θα βγάλουμε και μπομπίνα που δεν έχει τίποτα εκεί στην μπομπίνα μέσα. Απλά να τις βάλεις λίγο γρασάκι γύρω γύρω, καλό θα είναι. Λοιπόν. Ωραία. Καθαρίστηκε και το γρανάζι. Καθαρίζουμε και το γρανάζι της αντεπιστροφής. Αυτό δεν γίνεται να το βάλετε λάθος, δηλαδή και να μπερδευτείτε, γιατί έχει από κάτω ένα πυράκι, εδώ, το οποίο αυτό το πυράκι πάει και κουμπώνει εδώ πάνω. Δηλαδή και να σας γυρίσει τούμπα δεν θα μπει, θα το βάλετε σωστά για την αντεπιστροφή. Και λοιπόν, καθαρίσαμε και αυτό, καθαρίζουμε και τη ροδελίτσα που είχε από πάνω. Αυτή η ροδελίτσα εδώ έχει μια πατούρα, τη βλέπετε. Okay. Στην οποία πατούρα έρχεται και κάθεται μέσα το πρώτο φρένο. Ουσιαστικά δεν είναι φρένο αυτό τώρα, είναι σαροδέλα. Γιατί τα φρένα τα έχει μέσα εκεί που σας έδειξα, δεν θα τα ανοίξουμε, δεν υπάρχει λόγος, μηχανισμός δεν έχει, 5 ψαρέματα έχει κάνει, δεν υπάρχει λόγος να ανοίξουμε, να πειράξουμε φρένα. Και θα καθαρίσουμε και το κεντρικό το γρανάζι, το μεγάλο, που έχει τα φρένα μέσα.
Εδώ τώρα επειδή η πετσέτα δεν μπαίνει, θα δουλέψει λίγο πινέλο, παιδιά. Δηλαδή, είπαμε είναι καθαρό το πινέλο μου, δεν έχει γράσα πάνω. Σκουπίζω τα γρανάζια και σκουπίζω το πινέλο πάνω στην πετσέτα. Ωραία. Είναι ποιοτικά τα γρανάζια του. Στην κάμερα δεν μπορείτε να το καταλάβετε, αλλά εγώ στο χέρι που το πιάνω το καταλαβαίνω ότι είναι ωραίο το γρανάζι του. Λοιπόν, ωραία. Μπορεί να ακούγεται και η κόρη μου που είναι δίπλα και φωνάζει. Λοιπόν, τα έχουμε καθαρίσει όλα. Αυτό μόνο λίγο να δω αν μπορώ. Ναι, ωραία. Με το πινέλο καθαρίζει πολύ καλύτερα μέσα. Yummy. Λοιπόν, εγώ να ξέρετε τώρα, κάνω το σέρβις αυτό στα 5 ψαρέματα που έχω κάνει και τώρα θα το ξανανοίξω μετά από 20 ψαρέματα, 15-20 ψαρέματα. Okay. Παιδιά, εγώ δεν τους λυπάμαι τους μηχανισμούς. Τους ανοίγω να τους κάνω σέρβις. Θέλω να είναι σε τέλεια κατάσταση. Λοιπόν, καθαρίσουμε λίγο και το φρενάκι. Εδώ μέσα πάλι θα μπει γράσο. Δείτε εδώ, είναι το φρένο το κρρρ που κάνει το γρανάζι, δεν έχει γράσο τίποτα. Μηδέν μέσα, το βλέπετε. Βάλουμε λίγο και αυτό εδώ. Λοιπόν, ωραία. Και τώρα τελειώσαμε. Αυτό ήταν. Τόσο εύκολος. Και σας είπα, δηλαδή, το παραπάνω που θα κάναμε τώρα θα ήταν να λύσουμε όλα τα βιδάκια που έχει εδώ πάνω για να βγάλουμε και την πομπίνα. Το οποίο δεν χρειάζεται. Την ακούτε, δουλεύει. Δεν την ακούτε γιατί δουλεύει άψογα. Δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να δένουμε. Λοιπόν, ό,τι κάναμε, αντίστροφα. Απλά αυτή τη φορά, αντί να βγάλουμε γράσο, θα βάλουμε γράσο. Να δω λίγο τι φαίνεται. Κατεβάσω λίγο την κάμερα έτσι. Λοιπόν, πάμε. Περιμένετε λίγο. Παίρνω γράσο. Βάζω και ξεκινάω να γρασάρω. Εδώ κάτω έχει ρουλεμάν. Βάζω γρασάκι από κάτω να πιάσει γράσο το ρουλεμάν. Ωραία, πάμε. Την κόρη μου την ακούτε? Δεν σταματάει έτσι. Μπύρι όλη την ώρα, σαν το παπαγάλο κι αυτή. Στο κοκοράκι εδώ βάζουμε γρασάκι γιατί δουλεύει αυτό συνέχεια. Αυτό το κοκοράκι είναι αντιεπιστροφή. Αυτό που δεν αφήνει τη μανιβέλα δηλαδή να το γυρίζει τρελά που κάνει το stop. Εδώ πάνω καλό γράσο γιατί είναι που δουλεύει το γρανάζι. Ωραία. Και πάμε τώρα να συνεχίσουμε να βάζουμε. Θα βάλουμε αυτό εδώ, την αντεπιστροφή και θα την γρασάρουμε καλά γύρω γύρω. Παιδιά, είναι τόσο εύκολος μηχανισμός, καμία σχέση με τη Σοκούμα. Η Okuma είναι πολύ δύσκολη, ειδικά ο Καβάλα ο 5 είναι οι 2 που τον άνοιξα. Όχι ψέματα, ο Κορτέζ είναι πιο δύσκολος, ο Καβάλα είναι εύκολος.
Λοιπόν, και αφού το γράσαρα αυτό, βάζω το κοκοράκι, να το, και μου κάνει την αντιπιστροφή. Που βλέπετε δεν αφήνει τώρα να πάει πίσω, γυρίζω και κομπλάρει, εντάξει, όταν θα είναι μέσα θα κομπλάρει κατευθείαν. Λοιπόν, βάζουμε πάνω και τη ροδελίτσα αυτή, η οποία αυτή η ροδελίτσα, επειδή πάει το φρένο μέσα, της βάζω απειροελάχιστο γράσο. Θέλουν τα φρένα απειροελάχιστο γράσο, αλλά απειροελάχιστο. Πάμε και αυτήν μέσα και παίρνουμε το ένα το φρενάκι και το κουμπώνουμε εδώ μέσα. Ωραία, ωραία. Και του βάζω απειροελάχιστο γράσο. Θα βάλουμε και στο κεντρικό γρανάζι, αλλά λίγο εδώ. Λοιπόν, τώρα γρασάρουμε και αυτό το γρανάζι. Εδώ δεν το λυπάμαι το γράσο. Εδώ γίνεται όλο το παιχνίδι. Τρώει όλες τις κόντρες, δουλεύει συνέχεια. Λοιπόν, και αφού του βάλα γρασάκι, παίρνω αυτό εδώ. Οι ροδέλες βλέπετε εδώ πέρα ότι έχουν πιο πολύ πατούρα από πάνω. Είναι που πάει το λατήριο, οπότε πάει έτσι. Αψογά και μπαίνει μέσα και το γυρίζουμε λίγο να κουμπώσει. Κούμπωσε, να το. Άψογα. Λοιπόν, να σκουπίσω λίγο τα χέρια μου. Τζάμι. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγο γράσο εδώ πάνω. Λίγο γράσο στα ελαττήρια, ίσα ίσα. Να το, μπήκανε και τα ελαττήρια. Και τώρα γρασάρουμε και το κεντρικό γρανάζι για να το βάλουμε. Ναι, χτύπησα την κάμερα, δεν πειράζει. Λοιπόν, θα βάλω λίγο γράσο εδώ κάτω που ακουμπάει στο φρένο, ελάχιστη ποσότητα, δεν βάζω πολύ, και αρκετό γράσο γύρω του. Ναι, μη μου φεύγεις όμως εσύ τώρα, κάτσε μέσα. Ναι, μήπως να το βάλω να το γρασάρω πάνω. Ναι. Περιμένετε ρε παιδιά για να βλέπετε κιόλας. Λοιπόν. Ωραία. Κάτσε. Περιμένετε παιδιά να σκουπίσω χέρια γιατί έχω γίνει χάλια. Και να συνεχίσουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ, σας το ξαναλέω, όπως και στο μικρό, δεν το λυπάμαι το γράσο. Δεν με νοιάζει, θα δουλέψει και ας ταυτίσει μέσα τα γράσα γύρω γύρω. Και λοιπόν, πάει και αυτό. Τώρα σκουπίζω λίγο τα χέρια μου και πάμε να τον εκκλείσουμε. Λοιπόν, εννοείται και εδώ γράσο πάνω στο μηχανισμό που δουλεύει. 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 Πάνω στο μηχαν
γράσο στα ρουλεμάν. Και γράσο και σε όλο το σώμα μέσα. Και εγώ βάζω γράσο σε όλους τους μηχανισμούς εδώ πάνω. Περιορίζεις να μπουν πολλά νερά μέσα. Okay. Και όταν το μπλένεις και όταν ψαρεύεις, γιατί και όταν ψαρεύεις, παιδιά, ο μηχανισμός γίνεται χάλια, έτσι από το θαλασσινό νερό, πετάγονται. Δεν πειράζει, βάζω μπόλικο γρασάκι, θα το ξεράσει και θα το σκουπίσω. Λέω και λίγο αυτό. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο πιο smooth δουλεύουν οι μηχανισμοί μετά το πρώτο service. Καμία σχέση, σαν να κρατάς άλλο μηχανάκι στα χέρια σου είναι. Ωραία. Και πάμε να το κλείσουμε. Να τη γραμμίσω λίγο εδώ. Βλέπετε έτσι, θέλει λίγο εδώ, να το. Επαναλαμβάνω, την κόρη μου την ακούτε. Λοιπόν, έκλεισε. Τώρα, περιμένετε να σκουπίσω λίγο τα χέρια μου. Να βάλουμε τις βίδες, να το κλείσουμε. Τώρα, παιδιά, η κόλλα που σας έλεγα, να βάζουμε απειροελάχιστη, έτσι, δεν βάζουμε έναν τόνο. Δηλαδή, να το παίρνω εδώ, απλά μου έχει τρέξει λίγο στο στόμιο και παίρνω λίγο από το στόμιο. Και σφίγγουμε όχι σαν να μην υπάρχει αύριο ή σαν να πατήσει το καπάκι πάνω. Έχουμε την κόλλα και δεν θα λύσουν οι βίδες ποτέ. Βλέπετε, έτσι απλά μου έχει τρέξει λίγο κόλλα εδώ απ' έξω που την άνοιξα και παίρνω τόσο λίγο. Λοιπόν. Ναι. Ωραία. Δουλεύει άψογα. Δουλεύει άψογα. Λοιπόν, τώρα. Πάμε να βάλουμε και αυτά εδώ. Okay. Ροδέλα. 2 ροδέλες έχει εδώ. Μία. Και μία. 2. Και άλλη ροδέλα. Και άλλη μία ροδέλα από πάνω. Οκ. Όχι, αυτή πάει από πάνω. Λάθος, συγγνώμη. Το φρένο, το οποίο θα του βάλουμε γράσο. Μέσα.
βάζω και λίγο γράσο εδώ απάνω και λίγο γράσο από κάτω. Okay. Και εδώ είπαμε θέλει λίγο προσοχή. Πώς θα το βιδώσουμε. Επειδή το σπήρωμα είναι κομμένο. Ωραία, μπήκε. Ωραία. Και βάζουμε αυτή τη ροδέλα εδώ, τη μανιβέλα μας, το παξιμάδι, το οποίο θέλει προσοχή να βιδωθεί. Να το. Το πατάμε, το σφίγγουμε και βάζουμε απάνω και την ασφάλεια εδώ. Λοιπόν, τώρα δεν θα σας δείξω μόνο εδώ την ασφάλεια, τη βάζουμε και είτε λύνουμε λίγο είτε σφίγγουμε για να μας έρθει αυτή η τρυπούλα εδώ. Δεν φαινόταν τίποτα τόση ώρα, κάτι θα φαινόταν. Αυτή η τρυπούλα εδώ και είναι αυτό το βιδάκι, το οποίο θα χρειαστεί να πάρω μεγεθυντικό φακό σαν αυτόν που βλέπεις στο φεγγάρι για να τη βάλω. Δεν σας το δίνω, απλά τη βάζετε. Έτσι. Λοιπόν. Και να είμαστε. Ο μηχανισμός δουλεύει άψογα. Έτοιμος. Καλή επιτυχία στο σέρβις των δικών σας μηχανισμών. Καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνετε. Ευχαριστώ πολύ που είδατε και αυτό το βίντεο. Το λέμε στο επόμενο. Φιλάκια.